Ένα κάμπινγκ που πραγματικά βρωμάει. Αηδιαστικά μπάνια και νεροχύτες. Μυρωδιάς υπτικής δεξαμενής που δεν έχει αδειάσει. Σκουπίδια παντού. Είναι κρίμα γιατί το κάμπινγκ βρίσκεται σε στρατηγικό σημείο ακριβώς πάνω από την παραλία και κάτω από τις σπηλιές. Οι φρικτές άνθρωποι που διαχειρίζονται το χώρο ενδιαφέρονται μόνο να χρησιμοποιούν το χώρο για να παρκάρουν τα αυτοκίνητα των τουριστών που κατευθύνονται προς την παραλία ή την πόλη. Δεν πρέπει να επιτρέπεται να υπάρχει κάμπινγκ σε αυτές τις απέσχυντες συνθήκες. Μια κριτική η οποία είναι πριν 6 χρόνια, όπως και άλλη μία από πριν 6 χρόνια, η οποία λέει: αυτό είναι αναμφίβολα το χειρότερο κάμπινγκ που έχω δει ποτέ. Περίοδος. Οι τουαλέτες είναι ένας απόλυτος εφιάλτης. Τα περισσότερα από τα καθίσματα έλλειψης. Ή λείπουν οι πόρτες. Τρομερή μυρωδιά, καμία υποδομή αναψυχής. Σκεφτείτε 2 φορές πριν μείνετε εκεί. Έχουμε και μια κριτική πριν 3 χρόνια. Δεν έχω πάει ποτέ σε τόσο βρώμικο κάμπινγκ. Οι εγκαταστάσεις υγιεινής είναι κατεστραμμένες και ρυπωμένες. Το μόνο καλό είναι η τοποθεσία. Διαφορετικά δεν συνιστάται. Αχ, τι έχουμε να δούμε. Πριν 1 χρόνο όμως, γράφει ο Σπύρος. Πολύ χαλαρό και φθηνό κάμπινγκ με λίγες εγκαταστάσεις. Ένα πράγμα που πρέπει να σημειωθεί είναι ότι τα βράδια ακούγεται δυνατή μουσική από το κλαμπ δίπλα. Η Έλσα όμως πριν 1 χρόνο λέει κάτι άλλο. Δεν έχω ξαναζήσει κάτι τόσο ανώμαλο στη ζωή μου. Οι τουαλέτες είναι χάλια. Δεν μπορείς καν να καθίσεις πάνω του χωρίς να αρρωστήσεις. Τα ντουζ είναι κάτω από κάθε αξιοπρέπεια, αλλά κάτω από κάθε αξιοπρέπεια. Μπορείτε να πάρετε όλες τις ασθένειες δωρεάν. Επομένως δεν συνιστάτε και καλύτερα να αποφεύγετε και όταν θέλεις τα λεφτά σου πίσω, μαλώνουν ατελείωτα και δεν τα δίνουν πίσω. Κάτι που είναι κάτι αηδιαστικό και ειλικρινά κάτω από κάθε αξιοπρέπεια. Κάτι έχει με την αξιοπρέπεια η Έλσα. Από ό,τι φαίνεται οι τουαλέτες δεν έχουν βελτιωθεί μέχρι και 1 χρόνο πριν και αυτό μας το επιβεβαιώνει ότι συμβαίνει μέχρι και σήμερα ο Μανώλης που γράφει: ωραίο μέρος, αλλά μια ανακαίνιση στις τουαλέτες είναι απαραίτητη. Οπότε κατευθύνομαι προς τα Μάταλα για να πάω να μείνω στο χειρότερο κάμπινγκ της Κρήτης βάσει κριτικών και να το αξιολογήσω. Να δω είναι όντως το χειρότερο κάμπινγκ. Βέβαια δεν έχω ξαναμείνει και σε άλλα κάμπινγκ με το βαν. Είναι η πρώτη μου εμπειρία και θα πάω σε αυτό που λένε ότι είναι το χειρότερο. Πρέπει να διαπιστώσω αν θα μπορέσω να κοιμηθώ το βράδυ, αν είναι όντως έτσι όπως τα λένε τα ντουζ και οι τουαλέτες, τι χρήματα θα μου ζητήσουν για να μείνω 1 βράδυ και γενικώς να δω και πώς είναι όλη η περιοχή και στο τέλος να γράψω τη δική μου κριτική και να βάλω τα δικά μου αστέρια ή το αστέρι, δεν ξέρω. Θα προσπαθήσω να είμαι επίοικης και να βρω τα θετικά σε κάθε περίπτωση. Όντως έχει πάρα πολλά αυτοκίνητα να βγαίνουν. Μάλλον το χρησιμοποιούν για πάρκινγκ. Για να δούμε αν έχει χώρο για να μείνουμε. Γεια σας! Και χαρά σας. Για να παρκάρω να μείνω. Για να μείνεις στην κάμπινγκ ή πάρκινγκ. Με το βαν. Πάρκινγκ. Να μείνω και το βράδυ. Αλλά δεν χρειάζεται να κάνεις κάμπινγκ. Μπορεί να κοιμηθείς στο αυτοκίνητο. Προχώρα μέσα και αν βρεις κάπου. Και αν θες κάμπινγκ θα κόψω για κάμπινγκ. Και αυτοκίνητο και άτομο. Για κάμπινγκ είναι εδώ. Ναι. Αλλά κόψε για αυτοκίνητο και για άτομο. Πόσο είναι η τιμή του? Δεν ξέρω, θα το δούμε μετά. Μπορείς άμα είναι να βρείτε ένα πάρκινγκ κάπου εκεί. Εντάξει. Ναι. Να προχωρήσω λέει εδώ και να μείνω για να μην πληρώσω και για εμένα, να πληρώσω μόνο για το αυτοκίνητο σαν να παρκάρω. Αλλά εδώ πέρα είναι τελείως ένα χάος. Δεν έχει ούτε σκιά, ούτε τίποτα. Ούτε ευθεία σημείο και ούτε καν χώρο. Καλύτερα να πληρώσω και για αυτοκίνητο και για εμένα και να μείνω λίγο πιο ανθρώπινα. Η κατάσταση είναι τραγική. Εδώ υπάρχει κίνδυνος να κολλήσουμε στην άμμο. Αυτό που έλεγαν ότι το χρησιμοποιούν για πάρκινγκ ισχύει. Δεν έχει, μόνο μέσα στον ήλιο έχει. Εδώ δεν γίνεται να το βάλω πουθενά που είναι και τα άλλα. Τα αυτοκίνητα και αυτά. Πάμε για κάμπινγκ. Ναι, πόσο θα στοιχίζει? Για αυτοκίνητο και εμένα, 1 άτομο. Μέσα κοίταξε που θέλει να μείνεις. Για 1 βράδυ είσαι. Ναι, θα φύγω αύριο. Πάρ' το αυτοκίνητο μέσα, κοίταξε που θέλει να παρκάρεις και να μετά να φύγει. Ωραία, είναι. Καλά θα πάει αυτό. Το θέμα είναι να βρούμε ένα σημείο που να μην κολλήσει το αυτοκίνητο. Θα να πάω να κλείσω πάλι την αλυσίδα, γιατί εδώ είναι στον αυτόματο πιλότο από ό,τι κατάλαβα. Αλλά από εδώ είναι η μεριά του κάμπινγκ. Ήθελε να με βάλει να μείνω στο πάρκινγκ. Για να γλιτώσω λεφτά βέβαια. Εδώ έχει αυτοκινούμενα, σκηνή οροφής, αυτοκινούμενο. Πιο μέσα έχει και πολλές σκηνές. Τώρα το θέμα είναι να βρούμε ένα καλό σημείο που να μην ενοχλούμε, να μην μας ενοχλούν. Από πάνω έχει όλο σκηνές. Ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι μην κολλήσω μες στην άμμο και δεν μπορώ να φύγω αύριο. Τα σημεία που μπορείς να βάλεις βαν αυτοκινούμενα είναι πολύ μετρημένα και τα έχουν σχεδόν όλα πιασμένα. Φοβάμαι λίγο με την άμμο, μην κολλήσω, αλλά θα το ρισκάρω γιατί δεν έχω και άλλη επιλογή. Πιστεύω πως εδώ είναι μια χαρά. Έτσι και αλλιώς για 1 βράδυ είναι. Μπροστά μου δεν έχω κανένα να με κρύβει. Έχει πάρα πολύ ζέστη και θέλω να πάω να κάνω ένα μπάνιο στη θάλασσα. Αλλά πρώτα να τακτοποιήσω λίγο. Θα
βάλω την ηλιοπροστασία και θα κλείσω τις κουρτίνες για να μην με βλέπει ο από πίσω. Να δημιουργήσουμε μια ιδιωτικότητα. Κατευθείαν αυτή η μεριά έκλεισε, δεν φαίνεται τίποτα. Φαίνεται μόνο από εδώ και από μπροστά. Από μπροστά δεν έχει κανέναν. Ό,τι μπορέσω να σας δείξω θα σας δείξω γενικά από άλλα αυτοκινούμενα και βαν, άμα βρω εδώ μέσα. Δεν έχω ιδέα πόσα λεφτά θα μου ζητήσει, γιατί μου είπε βρες ένα μέρος να παρκάρεις και έλα μετά για να το δούμε. Δεν ξέρω πόσο θα πάει για ένα άτομο και ένα αυτοκίνητο. Υπολογίζω, ξέρω, 10-15 ευρώ. Δεν ξέρω, δεν έχω ξαναμείνει και σε κάμπινγκ με το βαν ποτέ, είναι πρώτη φορά. Άμα μείνω ευχαριστημένος, μπορεί να ξαναέρθω. Αλλά βάσει των κριτικών που έχουμε διαβάσει, δεν έχω και πολλές προσδοκίες. Τις τουαλέτες και αυτά θα τα αφήσω για πιο μετά να τα δούμε. Να υπάρχει λίγο αγωνία. Και για μένα και για σας. Μυρίζουν και θαλασσινά. Και μιας και μέχρι αύριο δεν θα ξανακουνηθώ, θα βάλω και αυτό και είμαι έτοιμος. Πολύ ωραία και η σκηνή οροφής που έχουν. Έχουν από κάτω κουζίνα και τα πράγματά τους και έχουν από πάνω το κρεβάτι τους για ύπνο. Απλά αυτό απαιτεί μια μεγαλύτερη διαδικασία για να το στήσεις. Έτοιμος για βουτιά, γιατί πραγματικά έχω σκάσει από τη ζέστη. Με φώναξε τώρα για να κόψουμε και το εισιτήριο, το αντίτιμο τέλος πάντων, για να μείνω εδώ. Και εσάς? Ένα αυτοκίνητο και εγώ ένα άτομο για μια μέρα. Αύριο θα φύγω. 7,5 ευρώ είναι, περάστε παρακαλώ. Και εγώ ευχαριστώ. Υπάρχει ώρα που πρέπει να έχω φύγει αύριο το πρωί? Μέχρι τις 12 είναι καλά μέχρι. Ωραία, έγινε, ευχαριστώ πολύ. Έχει πάρα πολλά αυτοκίνητα. 7,5 ευρώ για μια μέρα για εμένα και για το βαν. Δεν έχω ξαναμείνει σε κάμπινγκ, αλλά μου φάνηκε αρκετά οικονομικά. Αν και εγώ έχω ξαναέρθει, για να το δείτε κι εσείς, ήρθα εδώ πέρα στις σπηλιές των Ματάλων, εδώ που παλιά μέναν οι hippies. Βέβαια μου ζήτησαν 4 ευρώ για να μπω εδώ, το οποίο το θεωρώ πάρα πολλά. Αλλά τέλος πάντων, και από εδώ έχεις θέα όλη την παραλία, όλο τον κόλπο. Αυτές είναι οι σπηλιές στα Μάταλα, σκαμμένοι βράχοι, που στην αρχή ήταν τάφοι και μετά ήρθαν οι hippies και μέναν εδώ μέσα τη δεκαετία του 60-70, αν θυμάμαι καλά. Δεν το θεωρώ και κάτι τόσο εντυπωσιακό. Άμα το δεις μία φορά, δεν υπάρχει λόγος καν να έρθεις δεύτερη. Εγώ ήρθα καθαρά και μόνο για να το δείτε εσείς. Τότε είχαν φτιάξει και σαν κρεβάτια, μάλλον με μαξιλάρι. Και πάω στη θάλασσα γιατί πραγματικά η θερμοκρασία έχει ανέβει. Έχω έρθει μέχρι το τέλος της παραλίας. Είναι το μόνο σημείο που είναι πιο ήσυχο γιατί έχει βράχια, ενώ μπροστά έχει άμμο. Λέω να κάτσω σε ένα μαγαζί μπροστά εδώ στην παραλία να φάω κιόλας, μιας και έχω πεινάσει. Δηλαδή πρώτα θα κάνω βουτιά και μετά θα φάω, για να δούμε και τις τιμές στα φαγητά και την ποιότητα μπροστά στη θάλασσα στα Μάταλα, σε ένα από τα πιο τουριστικά μέρη. Μόλις έκατσα να φάω, η θάλασσα ήταν τέλεια, πολύ ζεστή. Έχω πάρει και σαλιγκάρια για να δοκιμάσω και να σας πω γνώμη. Ψωμί με σκόρδο, πολύ καλό. Μία σαλάτα. Οι τιμές στον κατάλογο φαίνονται normal, τώρα να δούμε και στο τέλος. Εδώ πάντως αισθάνομαι full, λες και είμαι ξένος. Δεν υπάρχουν Έλληνες. Το ψωμί αυτό έχει λάδι, σκόρδο και δεν ξέρω τι άλλο, πάντως είναι πολύ καλό. 3 ευρώ η ξαπλώστρα, 4 η ομπρέλα και 10 το σετ. Γενικώς το θεωρώ χαζό να πληρώσω για να κάτσω σε ξαπλώστρα. Καλύτερα να πάω μόνος μου κάπου και να φάω και να πιω κάτι με αυτά τα λεφτά. Όμως για κάποιον που θέλει, εντάξει, εδώ για τα Μάταλα δεν νομίζω πως είναι και πολύ ακριβά. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τα σαλιγκάρια. Τους χοχλιούς, όπως λένε εδώ στην Κρήτη. Τέλεια, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πιάτο για τα τσόφλια. Αυτό είναι σαν μερίδα φαγητό. Οπότε ήταν καλή επιλογή αυτά που διάλεξα και δεν πήρα και κάτι ακόμα. Έχει ειδικό πυρουνάκι για να τους βγάζεις από μέσα. Όλα φαίνονται σχετικά καλά. Και το ψωμί και η σαλάτα και η χοχλή. Τώρα θα δούμε και στην τιμή για να βαθμολογήσουμε στο τέλος. Με μια normal τιμή θα έλεγα ένα 8,5 στα 10 το παίρνουν. Θα δούμε όμως στο τέλος. Τελευταίος χοχλιός. Τώρα είναι για μεσημεριανό ύπνο. Χοχλιούς έχω φάει άλλη μία φορά και μου άρεσαν περισσότερο, αλλά και αυτή ήταν καλή. Τώρα θα ζητήσω λογαριασμό και να δούμε την τιμή. 27 ευρώ, ένα άτομο μπροστά στη θάλασσα. Το λες καλά, δεν το λες υπερβολικά ακριβά. Θα βάλω ένα 8,5 στα 10. Τώρα, πώς λέγεται εδώ το μαγαζί, νομίζω Lions. Αυτά από εδώ. Έχω χαλαρώσει πολύ με το φαγητό. Τώρα νομίζω πως είναι ώρα να πάω πίσω στο βαν, να χαλαρώσω λίγο για μεσημέρι και το απόγευμα να κάνω βόλτα μέσα στα Μάταλα. Τώρα έχουν μαζέψει τη σκηνή οροφή και είναι κάπως έτσι. Δεν φαίνεται τίποτα. Εγώ είμαι εκεί και πρέπει να δω αν έχω σκηνή για να βάλω μία ώρα για να ξαπλώσω τώρα για το μεσημέρι. Δείτε πόσες ώρες έχουν εκεί απέναντι. 1, 2, 3. Τώρα λέω να δω αν μπορώ να βάλω την ώρα, να πάω να κάνω ένα ντουζ για να δούμε και τις ντουζιέρες και τις τουαλέτες που
Οι κριτικές για αυτά λέγανε συνέχεια. Και μετά να έρθω να χαλαρώσω στην ώρα μου, διαβάζοντας κανένα βιβλίο, πίνοντας ένα καφέ. Και πιο μετά, απόγευμα προς βράδυ, θα βγω μέσα στα Μάταλα να δούμε γενικά τι παίζει και εκεί. Θα έλεγα πως η παραλία δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Δηλαδή, αν εξαιρέσεις ότι έχει τις σπηλιές, δεν είναι και κάτι τρελό. Δεν θα ερχόμουν ως εδώ για να κάνω μπάνιο σε αυτή την παραλία. Δηλαδή, σαν παραλία θα έβαζα ένα 6,5 max. Το φαγητό πήγε στα 8,5. Στο τέλος θα δείξει η συνολική εμπειρία στα Μάταλα πόσο θα βγει. Γιατί ο κύριος λόγος είναι το κάμπινγκ που ήρθα και όχι τα Μάταλα. Προς το παρόν το κάμπινγκ φαίνεται να έχει ησυχία. Είχε σκιά για να μπω από κάτω. Είναι οικονομικό. Ελπίζω πως το βράδυ θα μπορέσω να κοιμηθώ. Γιατί λέγανε και γι' αυτό ότι το βράδυ έχει πολύ φασαρία. Αν μπορέσω και να κοιμηθώ το βράδυ θα είναι πολύ καλά. Τώρα για τις τουαλέτες και τις ντουζιέρες θα δούμε σε λίγο. Νομίζω πως θα χαλαρώσω τώρα λίγο στην ώρα και θα κάνω μετά ένα ντουζ. Το ισχυρότερο όπλο. 27 ώρες αφού το απόλαυσα έναν έντονο ικανοποιητικό πόνο και άφησα να μελούσει η λάμψη της σπουδαιότερης επιτυχίας μου μέχρι τότε. Βρισκόμουν και πάλι στο γραφείο μου το πρωί της Δευτέρας. Πιστεύω πως είναι καλή ώρα να πάμε να δούμε τα ντουζ και τις τουαλέτες. Μυρίζει άσχημα. Παρατημένα τελείως. Πραγματικά είναι πολύ άθλια. Όντως, έχει κόσμο απ' έξω. Αυτό μάλλον είναι για να κλειδώνει η πόρτα. Θα έλεγα αν δεν είναι ανάγκη, δεν υπάρχει λόγος να τα χρησιμοποιήσεις. Ηρεμία. Πίσω προς το σπίτι. Είναι κατάλληλη ώρα για καφέ, πιστεύω, και να σας δείξω και νέα προσθήκη. Μόλις χθες το έφτιαξα και πλέον έχω και νερό. Εδώ είναι το σωληνάκι που πάει στη βρύση και εδώ το καλώδιο από την αντλία. Η αντλία είναι μέσα στο βιτίο, έχει νερό και το βρυσάκι είναι εδώ. Εδώ έχω τακτοποιήσει τα πάντα, όπως και εδώ. Ήταν καιρός να έχω και νερό μέσα στο βαν, να συνδέσω την μπαταρία και θα σας δείξω ακριβώς πώς θα δουλεύει. Εδώ έχω δύο πλήκτρα. Το ένα είναι για τα φώτα, τα οποία φώτα έχουν και δικό τους πλήκτρο, άμα θέλω να έχω μόνο το ένα ανοιχτό κάποιες φορές. Όμως από εδώ τα χειρίζομαι γενικώς. Γιατί τώρα που έχω κλειστά γύρω-γύρω για να μην με βλέπουν, σκοτεινιάζει μέσα το βαν, είναι και απογευματάκι, όμως με τα φώτα είναι μια χαρά. Και από κάτω έχω ένα δεύτερο πλήκτρο, το οποίο είναι για την αντλία. Με το που το πατήσω, ακούμε την αντλία να δουλεύει, αλλά δεν βγάζει νερό. Βγάζει μόνο όταν θα ανοίξω από εδώ. Και έτσι έχω και νερό στο βαν πλέον και είμαι έτοιμος. Είναι όλα τακτοποιημένα. Έχω ρεύμα, έχω νερό, έχω τουαλέτα, έχω θέρμανση για το χειμώνα, τα έχω όλα. Τώρα όμως σας κάνω ένα καφέ για να σας πω τη γνώμη μου για τις τουαλέτες εδώ του κάμπινγκ, τις οποίες ελπίζω να μην τις χρειαστώ. Πραγματικά ελπίζω να μην τις χρειαστώ. Ελληνικό καφέ, καλός και ο εσπρέσο, αλλά άλλη απόλαυση ο ελληνικός κάποιες ώρες. Επίσης έβαλα και αυτό εδώ χθες, το οποίο το βίδωσα πάνω στον πάγκο για να βάζω μέσα αν θέλω κάποια πράγματα. Σαν χώρο αποθήκευσης το αξιοποίησα. Όμως πιστεύω πως θα είναι πολύ καλύτερο αν του βάλω και ένα αυτοκόλλητο. Έτοιμος ο καφές. Τώρα για παράδειγμα το μπρίκι που θέλει απλά λίγο νεράκι για να ξεπληθεί, μπορώ να το ρίξω από τη βρύση. Θα κάτσω να απολαύσω τον καφέ μου. Μπορώ να πω ότι το κάμπινγκ έχει ησυχία, έχει μέρη με σκιά και για τώρα που έχω έρθει εγώ που είναι full season, γενικά δεν είναι full γεμάτο να πεις ότι δεν χωράς. Βρίσκεις μέρος και εδώ δίπλα που ήταν αυτοί με την σκηνή οροφής τώρα φύγανε, δηλαδή αν ήταν να μείνω κι άλλες μέρες θα πήγαινα εκεί γιατί φαίνεται λίγο καλύτερο το μέρος. Παρ' όλα αυτά να πω την αλήθεια, οι
τουαλέτες όντως είναι χάλια όμως, και οι τουαλέτες και τα ντουζ είναι σιχαμερά και μυρίζουν άσχημα. Δεν θα ήθελα να ξαναπάω, είναι η αλήθεια. Αύριο το πρωί φεύγω, στην ανάγκη πας, αλλά δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Και ειδικά άμα είναι να μείνεις μέρες, και μιλάμε τώρα για το ότι πληρώνεις γι' αυτό. Μπορεί να πληρώνεις λίγο, να είναι φτηνά και οικονομικά, αλλά πληρώνεις. Αν ήταν δωρεάν, θα έλεγα: OK, δεν τα συντηρεί κανένας, ίσως δεν τα καθαρίζει, οπότε είναι σε τέτοια άθλια κατάσταση. Αλλά αυτά φαίνονται να είναι όντως ψιλοπαρατημένα, ενώ πληρώνεις κιόλας για να μείνεις εδώ. Νομίζω ότι μια ανακαίνιση επιβάλλεται μετά από τόσα χρόνια. 2024 έχουμε. Οι κριτικές από πριν 6 χρόνια γράφανε για αυτά και από ό,τι φαίνεται δεν έχει αλλάξει τίποτα. Έχουν μείνει ακριβώς τα ίδια. Λίγο πιο μετά θα πάω και μια βόλτα μέσα στα Μάταλα να δω πώς είναι η κατάσταση, αν έχει πολύ κόσμο, και αναρωτιέμαι το βράδυ αν θα μπορέσω να κοιμηθώ, γιατί λέγανε και για αυτό το θέμα. Για το βράδυ, ότι έχει πολύ φασαρία. Θα δείξει το βράδυ. Έχει πάρα πολλούς τουρίστες. Μόνο τουρίστες έχει βασικά. Έλληνες είναι μόνο αυτοί που έχουν τα μαγαζιά. Είναι γεμάτο από κόσμο, ωραία μαγαζάκια. Καλή φάση. Δεν θα ξαναερχόμουν. Δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο, αλλά εντάξει, μια χαρά για μια φορά. Θα κάτσω λίγο εδώ να απολαύσω τη θάλασσα, η οποία τώρα φαίνεται να είναι πεντακάθαρη, εδώ μπροστά τουλάχιστον. Και μετά θα γυρίσω στο σπίτι, στο van, στο κάμπινγκ. Μπαίνω στο κάμπινγκ, πάω πίσω στο van και δεν υπάρχει κανένας εδώ γενικά στην πύλη. Αν έρθεις τέτοια ώρα, απλά μπαίνεις. Αλλά που να βρεις και μέρος τέτοια ώρα, ενώ δεν θα βλέπεις που πας. Αυτός ο ανεμιστήρας πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο για τον ύπνο μέσα στο van το καλοκαίρι. Η ώρα είναι 12 και κάτι, είμαι έτοιμος να πέσω για ύπνο και όντως ακούγεται πολύ δυνατά η μουσική από ένα μαγαζί. Ελπίζω πως κάποια στιγμή θα σταματήσει και να μην κρατήσει μέχρι το πρωί. Θα δείξει. Τα λέμε το πρωί. Τουλάχιστον τώρα που είναι πρωί έχει ησυχία. Θα σας πω για το βράδυ, αλλά λίγο να λυθώ πρώτα. Θα πάω μέχρι την τουαλέτα αναγκαστικά να κατουρίσω. Τι κι αν πήρα βαν, πάλι σχεδόν το πιο μικρό έχω εδώ μέσα. Δεν πειράζει, μικρό αλλά καλό. Πολύ βρωμιά. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι δεν καθαρίζονται ποτέ εδώ πέρα. Κάποιος καθαρίζει τις τουαλέτες έτσι λίγο αυτό. Ο ήλιος βγαίνει από εδώ και η θερμοκρασία αρχίζει να ανεβαίνει. Κοιμήθηκα κάπως καλά θα έλεγα, αλλά όχι τέλεια. Αν σκεφτείς ότι μέχρι τις 2:30 σίγουρα έπαιζε μουσική, γιατί ξύπνησα στις 2:30. Από εκεί και πέρα συνέχιζε να παίζει μουσική, αλλά εγώ δεν έδωσα καμία σημασία γιατί νίσταζα. Αλλά ναι, όντως έχει φασαρία το βράδυ. Δεν είναι το μέρος που θα έρθεις και θα ηρεμήσεις, θα κοιμηθείς ήσυχα. Ανεμιστήρας από τα top gadgets για να έχεις. Επειδή πολλοί με ρωτάνε ποιος είναι της Nightcore, μπορείτε να το βρείτε σχετικά εύκολα άμα ψάξετε. Πιστεύω πως είναι καλή ώρα για ένα καφέ, για να κάτσω να σας πω το γενικό συμπέρασμά μου από τη διαμονή μου εδώ και να γράψω και την κριτική μου. Θα είμαι αυστηρός κριτής. Πλάκα κάνω. Πάντα γενικά πιστεύω πως πρέπει να βρίσκουμε ελαφρυντικά σε όλες τις καταστάσεις, αλλά μέχρι ένα σημείο. Τώρα χρειάζομαι ένα εσπρεσάκι. Εδώ έχω και κάποια αποξηραμένα φρούτα και ξηρούς καρπούς που είναι ό,τι καλύτερο για όταν είσαι στο δρόμο. Δεν χαλάνε, σου δίνουν ενέργεια. Έτοιμος ο καφές μου. Αυτό ήταν. Και κάπου εδώ έφτασε η ώρα να γράψω κι εγώ τη δική μου κριτική για το κάμπινγκ, όχι για τα Μάταλα. Εγώ ήρθα για το κάμπινγκ. Με βάση τις κριτικές που διάβασα πριν να έρθω, μπορώ να πω ότι εντάξει, τα παραλένε λίγο. Όντως τη νύχτα έχει φασαρία, δηλαδή δεν θα κάνεις τον πιο ήσυχο ύπνο που μπορείς να κάνεις. Εγώ ξύπνησα κατά τις 2:30-3 και η μουσική έπαιζε πολύ δυνατά. Όμως ξανακοιμήθηκα και δεν έδωσα σημασία. Και συμπλήρωσα και το στόχο ύπνου, λέει το ρολόι. Κατά τα άλλα, αν έρθεις να μείνεις με σκηνή, τα σημεία που μπορείς να στήσεις και είναι ευθεία είναι λίγα και συνήθως θα είναι πιασμένα. Έχει πολύ ανηφόρα κατηφόρα. Δεν ξέρω πώς κοιμούνται μέσα στις σκηνές. Είναι λίγο ταλαιπωρία. Θέσεις για βαν και αυτοκινούμενα έχει. Όχι πάρα πολλές, αλλά έχει και ανάμεσα σε δέντρα και έχει και ελεύθερες παρόλο που είναι full season. Όσον αναφορά τις τουαλέτες και τα ντουζ, που ήταν αυτό που λέγανε από πριν 6 χρόνια και μέχρι και πριν λίγες μέρες στις κριτικές, ισχύει. Τα ντουζ μυρίζουν άσχημα. Είναι σε άσχημη κατάσταση. Δεν μπορώ να φωνάζω γιατί έχει και κόσμο γύρω. Και οι τουαλέτες είναι παλιές τουαλέτες, οι οποίες και αυτές μυρίζουν. Είναι καθαρές σχετικά, αλλά μυρίζουν άσχημα. Δηλαδή δεν πρέπει να πέφτουν καθαριστικά εκεί. Ίσως το κάμπινγκ να είναι δημόσιο και αυτός να είναι και ο λόγος που είναι παρατημένο, αλλά δεν το δικαιολογεί αυτό. Θα μπορούσε όντως να είναι πολύ ωραίο κάμπινγκ με αυτές τις λίγες θέσεις που έχει για να κάτσεις, όμως κάποια αρνητικά πράγματα που έχει το υποβαθμίζουν πολύ. Η τιμή του
αυτού. Μπορώ να πω ότι είναι ok. 7,5 ευρώ για ένα άτομο και ένα van το θεωρώ λογική τιμή και αρκετά καλή. Δεν έχω και εικόνα από άλλα κάμπινγκ. Ίσως να πάω και σε άλλα κάμπινγκ. Πείτε μου στα σχόλια άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο και αν θέλετε να πάω και σε άλλα κάμπινγκ για να γράψω κριτικές για αυτά. Βλέπω ότι έχει 3,7 αστέρια συνολικά από τον κόσμο στις 223 κριτικές και θα έλεγα ότι κάπου εκεί είμαι κι εγώ. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο σημείο, λίγο πριν φύγω, να γράψω κι εγώ την κριτική μου, η οποία λέει: για βαν έχει λίγες θέσεις αλλά καλές. Για να μείνεις με σκηνή θα είναι λίγο ταλαιπωρία ο ύπνος, γιατί είναι γεμάτο με ανηφόρες κατηφόρες και το βράδυ ακούγεται δυνατή μουσική μέχρι αργά από ένα μαγαζί. Οι τουαλέτες δεν είναι βρώμικες, αλλά είναι πολύ παλιές και μυρίζουν άσχημα. Τα ντους δεν είναι και ότι καλύτερο και μυρίζουν άσχημα επίσης, αλλά είναι και βρώμικα. Η τοποθεσία είναι καλή, κοντά στη θάλασσα και σε μαγαζιά. Η τιμή πιστεύω είναι μια χαρά, 7,5 ευρώ για ένα άτομο και ένα βαν για μία ημέρα, και είναι ο λόγος που από 2 αστέρια έβαλα 3. Με μία ανακαίνιση στις τουαλέτες και τα ντους θα ανέβει πολύ. Αυτή είναι η κριτική μου. Πείτε μου άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο για να πάω και σε άλλα κάμπινγκ για να τα αξιολογήσω. Προσπάθησα να είμαι όσο πιο επίοικης γίνεται. Δεν έχω γενικά και μέτρο σύγκρισης γιατί είναι το πρώτο που έρχομαι. Κάνε subscribe για να δεις τα επόμενα βίντεο και μέχρι τότε δες εδώ πως έκανα επιβίωση με το van στο βουνό.